ιστορία δεν γράφεται μόνο από την περιοχή. Η ιστορία κυρίαρχα γράφεται από τους ανθρώπους της. Και όταν αυτοί είναι εμβληματικές φυσιογνωμίες, αφήνουν πίσω τους μεγάλη παρακαταθήκη. Οι μνήμες της παλιάς Καλαμάτας συναντούν απόψε την πορεία ενός διακεκριμένου ιερωμένου της πόλης. Πρόκειται για τη μορφή του πατρός Ιωήλ Γιαννακόπουλου. Αναμφισβήτητα μια μεγάλη θρησκευτική προσωπικότητα που πέρασε από την πόλη μας ήταν ο Πάτερ Ιωήλ ο Γιαννακόπουλος. Γεννήθηκε το 1901 στη Μάθια της Πηλίας και το 1908 ήρθε με την οικογένειά του και εγκατεστάθη στην Καλαμάτα. Εδώ έβγαλε το δημοτικό και το γυμνάσιο. Παράλληλα επισκεπτόταν τον Ηλία Παναγουλάκη, ο οποίος τα χρόνια εκείνα θεωρείται και σοφός και άγιος. Ήταν ασκητής στο βόρειο-ανατολικό μέρος της Καλαμάτας. Εκεί τώρα που είναι οι παλαιομερολογίτες, όπως ξέρουμε. Ήταν το ασκητήριο του Ηλία Παναγουλάκη. Ο Φώτιος Γιαννακόπουλος εμπνεύστηκε από τον ασκητή Ηλία Παναγουλάκη. Παρακολουθούσε τα κηρύγματά του ανελιπώς. Αυτό υπήρξε και η αφορμή για να πάρει την απόφαση του μοναχικού βίου. Το πραγματικό του όνομα ήταν Φώτιος. Το Ιωήλ το πήρε μετά. Φώτιος. Ο Φώτιος λοιπόν σαν γυμνασιόπαιδας επισκεπτόταν τον Παναγουλάκη και ίσως τον θαύμαζε, είχε και μια τάση προς τη θρησκεία και ίσως αυτό συνετέλεσε στο ότι τελειώντας το γυμνάσιο μπήκε στη θεολογική σχολή της Αθήνας. Φοιτησε εκεί και το 1921 πήρε το πτυχίο του με άριστα. Το 1924 έγινε μοναχός στη Βελανιδιά και εκεί του εδόθηκε το όνομα Ιωήλ, από Φώτιος Ιωήλ. Τον ίδιο χρόνο τον χειροτώνησε ο Μητροπολίτης Μελέτιος Ακελαρόπουλος σε διάκο και μετά από 5 χρόνια το 1929 χειροτονήθηκε πρεσβύτερος, πάλι από τον ίδιο δεσπότη. Ακολούθησε μια διαδρομή στην Αθήνα και μετέπειτα ήρθε και εγκαταστάθηκε στην Καλαμάτα. Επίκεντρό του ο Άγιος Ταξιαρχάκης. Μετά τη χειροτονία του υπηρέτησε στον Άγιο Νικόλαο στα Πευκάκια στην Αθήνα και μετά ήρθε στην Καλαμάτα. Εγκαταστάθη στο μικρό ταξιαρχάκι, το γνωστό μικρό ταξιαρχάκι που βρίσκεται δίπλα στην πλατεία Μαυρομιχάλη και το οποίο, όπως έχουμε πει σε άλλη εκπομπή, ήταν το ιδιόκτητο οικογενειακό εκκλησάκι των Μπενάκηδων. Εκεί έκανε τη μεγαλύτερη πνευματική του εργασία που άφησε πίσω του κληρονομιά στους Καλαματιανούς. Στο εκκλησάκι αυτό ιερουργούσε, το θυμάμαι κι εγώ αμυδρά, ιερουργούσε, εξομολογούσε, μεταλάμβανε τους Καλαματιανούς και παράλληλα ασχολείται με τις θρησκευτικές του μελέτες. Ανοίγω μια παρένθεση για να πάρουν μια εικόνα οι φίλοι ακροατές. Ήταν πολυμαθέστατος, σχεδόν σοφός θα μπορούσε να πει κανείς, διότι εκτός από το δίπλωμα της θεολογίας ο μακαριστός Ιωήλ υπήρξε μια μεγάλη διακεκριμένος συγγραφέας της θεολογικής επιστήμης, γνώστης ξένων γλωσσών, μελετής των μαθηματικών και της αστρονομίας. Ασχολήθηκε με πολλά πράγματα, με το σύμπαν, τη δημιουργία και τον προορισμό του ανθρώπου.
Ήξερε 4 γλώσσες, ομιλούσε και έγραφε 4 ξένες γλώσσες, είχε ασχοληθεί και κατήχε μαθηματικά και αστρονομία. Έκανε διαλέξεις στη λαϊκή σχολή, οι οποίες άφησαν εποχή, διαλέξεις οι οποίες ήταν μεγάλου ενδιαφέροντος και περιστρέφονταν γύρω από την προέλευση του ανθρώπου, γύρω από τον προορισμό του ανθρώπου και πολλά τέτοια πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Ένα που θυμάμαι και μου έμεινε στη μνήμη μου ήταν: η κότα γέννησε το αυγό ή το αυγό την κότα? Αυτό το θέμα ήταν μεγάλο, πλήθος καλαματιανών στη λαϊκή σχολή για να ακούσουν τις επεξηγήσεις που θα έδινε ο ίδιος. Στο κλεισάκι αυτό έγραψε 26 τόμους, οι οποίοι ήταν συνολικά 7.000 σελίδες από επεξηγήσεις, μεταφράσεις, σχόλια και δοκίμια. Σχολίασε επίσης τα 49 βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης και έδωσε διάφορες επιστημονικές λύσεις. Το έργο του αυτό υπήρξε ένα από τα μεγαλύτερα της ζωής του. Βραβεύθηκε από τον Αρχιεπίσκοπο της Αθήνας Βαρθολομαίο, βραβεύθηκε από την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος και ακόμα από την Ακαδημία Αθηνών. Ο εξαίρετος αυτός συμπολίτης μας πέθανε στις 23 Δεκεμβρίου του 1966 και σύμφωνα με την επιθυμία του, όπως έχει ταφεί στο ησυχαστήριο ο προφήτης Ιωήλ. Σε απόσταση περίπου 2 χιλιόμετρων ανατολικά της Καλαμάτας βρίσκεται ένας μικρός παραδεισένιος τόπος. Πρόκειται για το ησυχαστήριο που δημιούργησε η χριστιανική και ασκητική φυσιογνωμία του πατρός Ιωήλ Γιαννακόπουλου. Το 1958 ξεκίνησε η ιδέα της δημιουργίας ενός μοναχικού ασκητικού τόπου. Το 1958 ξεκίνησε η ιδέα. Το 1962 αγοράστηκε το πρώτο ελαιοπερίβολο εκεί και με τη βοήθεια 2 μοναχών, της Πελαγίας Κοτσόνη και της Χαρίκλιας Ζαλοχώρη, άρχισε να διαμορφώνεται σιγά σιγά αυτός ο χώρος. Στο διάστημα μιας 20ετίας αγοράστηκαν κι άλλα πολλά οικόπεδα παραπλήσια και το μοναστήρι μεγάλωσε, έγινε αρκετά μεγάλο. Το 1963 έγινε στο εσωτερικό η εκκλησία της Αγίας Ειρήνης. Το 1974 έγιναν τα κτίρια της δυτικής πλευράς. Το 1997 κατασκευάστηκε η είσοδος, ο λεγόμενος πυλώνας, ένα αριστούργημα αρχιτεκτονικής τεχνικής, το οποίο όταν ο επισκέπτης περνάει για να πάει μέσα στην μονή, νιώθει πραγματικά ένα δέος ότι μπαίνει σε ένα χώρο διαφορετικό από αυτόν που ξέρουμε. Το 1999 φτιάχτηκε το Κοδωνοστάσιο, ένα άλλο ωραίο αριστουργηματικό αριστούργημα τέχνης. Και το 1984 φτιάχτηκε ένα άλλο πρωτοποριακό κτίριο που λέγεται Φιάλι και σε αυτά συνετέλεσε πάρα πολύ η ευγενής προσφορά
καλαματιανού πολιτικού μηχανικού, ο οποίος εντελώς δωρεάν έκανε τα σχέδια και την επίβλεψη για να γίνουν όλα αυτά. Ο υπέροχος αυτός ιερωμένος, ο Ιωήλ, άφησε στους Καλαματιανούς μια μεγάλη κληρονομιά πνευματικής ανεκτήμητης αξίας. Άφησε ακόμα και το ησυχαστήριο ο προφήτης Ιωήλ, το οποίο ουσιαστικά είναι δημιούργημα δικό του, και σήμερα μπορεί ο επισκέπτης εκεί να διαπιστώσει ότι πρόκειται για έναν μικρό επίγειο παράδεισο. Βασιλεύει παντού η καθαριώτης, το λευκό, το πράσινο και τα λουλούδια. Δεν μπορώ να αφαιρθώ σε πολλές λεπτομέρειες για την υπόλοιπη ιστορία του, αλλά όμως υπενθυμίζω στους φίλους ακροατές ότι έχω γράψει λεπτομερώς την ιστορία όλη στην τοπική εφημερίδα μας, το Θάρρος. Αυτή ήταν η ιστορία του ανθρώπου που πέρασε και πραγματικά άφησε πίσω του μια ιστορία μιας φυσιογνωμίας χριστιανικής, η οποία για μας τους παλιούς αποτελεί ιερό πρόσωπο, σεβαστό πρόσωπο και ιστορικό κομμάτι. Η ιστορία αποτυπώνεται και στην πορεία της Καλαμάτας. Αποτυπώνεται στους δρόμους και τους τοίχους της, στα οικήματά της. Ένα ιστορικό και αξιόλογο οίκημα που στην πορεία της πόλης έπαιξε σημαντικό ρόλο στον τομέα της ιατρικής και μετέπειτα της παιδείας και του πολιτισμού είναι το Ζουμπούλιο Μέγαρο. Ένα άλλο σημερινό θέμα που θα μας απασχολήσει και θα γνωρίσει στους φίλους της παλιάς Καλαμάτας είναι η ιστορία του Ζουμπούλιου Μεγάρου. Ως γνωστόν, το Ζουμπούλιο Μέγαρο υπάρχει στην οδόν Καίσαρη και Αριστοδήμου και στους λίγο νεότερους ήταν γνωστό ως εμπορική σχολή. Όμως την εμπορική σχολή τη στέγασε για λίγα χρόνια μέχρι το 1952, ενώ η πραγματική της κατασκευή αφορούσε το πολυιατρείο του Κωνσταντίνου Ζουμπούλη. Ο Κώστας Ζουμπούλης γεννήθηκε και αυτός στον κάμπο της Αδείας και γεννήθηκε από γονείς οι οποίοι ήταν αρκετά ευκατάσταση. Το 1854 γεννήθηκε ο Ζουμπούλης και η οικογένειά του ήταν απόγονος μιας αρχοντικής οικογένειας, οι οποίοι και αυτοί ήταν αγωνιστές του 1821.
Ο πατέρας του Κώστα Ζουμπούλη προσέφερε πολλά στην Επανάσταση, γιατί ήταν εμπειρικός γιατρός και βοήθησε πάρα πολλούς τραυματίες και ανθρώπους που είχαν πάθει διάφορα κατά τη διάρκεια της Επανάστασης. Ο Κώστας Ζουμπούλης λοιπόν το 1877 σπούδασε ιατρική και πήρε το δίπλωμά του με λίαν καλός. Άσκησε την ιατρική στην Καλαμάτα για πολλά χρόνια. Αλλά ο ίδιος ήταν ένα ανήσυχο πνεύμα που ήθελε να είναι πάντα δημιουργικός, και έτσι το 1894 έφυγε για το Παρίσι και ούτε λίγο ούτε πολύ μετά από 3 χρόνια γύρισε με 2 ακόμα διπλώματα. Είχε πάρει την ειδικότητα της χειρουργικής μεευτικής γυναικολογίας και της παιδιατρικής παθολογίας. Επανερχόμενος στην Καλαμάτα το 1897 ίδρυσε το γνωστό πολυιατρείο, Κλινική Ζουμπούλιο. Τα χρόνια εκείνα ο τόπος μας μαστιζόταν από μια αρρώστια ενδυμικής μορφής, η οποία λεγόταν τραχώματα. Ήταν μια αρρώστια των ματιών που προσέβαλε κυρίως τα παιδιά τις μικρές ηλικίες και ήταν φοβερά μεταδοτική. Με το παραμικρό δηλαδή κολούσαν τα παιδιά, γιατί απαιτούσε σχολαστική καθαριότητα και πλύσιμο των χεριών. Με το παραμικρό κολούσε εύκολα τραχώματα, μικρόβια το ένα με το άλλο. Ήταν δε ενδυμικής μορφής και πάρα πολύ επικίνδυνο, διότι αν δεν γινόταν η κατάλληλη θεραπευτική αγωγή έφτανε μέχρι σημείο τυφλώσεως. Ο Ζουμπούλης τότε είναι γεγονός ότι έδωσε όλη του την ψυχή στον αγώνα κατά της ενδυμικής αυτής αρρώστιας. Ήταν πρωτοπόρος που ξεκίνησε για να φτιάξει το κράτος ειδικό αντιτραχωματικό σχολείο. Το αντιτραχωματικό μέχρι πρόσφατα υπήρχε στη Φυτιά, στην πλατεία εκεί της Φυτιάς απέναντι από το σχολείο που υπάρχει. Εκεί πήγαιναν τα παιδιά όσα είχαν προσβληθεί και ήταν σε θεραπευτικό στάδιο, για να μην κολλάνε και τα άλλα παιδιά των σχολείων. Ο Κώστας Ζουμπούλης πέθανε το 1930 και στη διαθήκη του δώρισε στο Δήμο Καλαμάτας το μεγάλο αυτό κτίριο που έφτιαξε με σκοπό να γίνονται να γίνει κοινοφελές ίδρυμα για διάφορους κοινωνικούς σκοπούς. Ιστορικά πρέπει να αναφέρουμε ότι το κτίριο αυτό, όπως είπα και στην αρχή, χρησιμεύσε και στεγάστηκε η εμπορική σχολή από το 1932 μέχρι το 1952, διότι πάλι ιστορικά αναφέρεται η εμπορική σχολή δεν είχε δικό της οίκημα και παράπε πότε εδώ και πότε εκεί. Έμεινε λοιπόν εκεί 20 χρόνια. Αυτό, όπως ξέρετε και όπως ξέρουμε όλοι, η εμπορική σχολή έσβησε το 1952, αλλά μετονομάστηκε σε οικονομικό γυμνάσιο. Αυτή ήταν η ιστορία του Ζουμπούλιου πολυιατρίου που το έκλεισε ο Κώστας Ζουμπούλης, ο γιατρός. Είναι και αυτό ένα μικρό κομμάτι που απαρτίζουν την πόλη της Καλαμάτας.
ιστορία μιας πόλης φτιάχνεται και μέσα από τις παρέες, από τις συναναστροφές, από τα τοπόσημα της καθημερινότητας και των συνηθιών. Και αυτά δεν είναι άλλα από τα καφενεία. Τα καφενεία λοιπόν στην πόλη της Καλαμάτας ήταν διαδεδομένα, αρκετά. Ιδιαίτερα η κεντρική πλατεία έχει μια συγκεκριμένη ιστορική βάση και αναφορά. Το σημερινό μας θέμα είναι τα καφενεία της πλατείας, τα κεντρικά μας καφενεία. Έχουν και αυτά την ιστορία τους και αποτελούν ένα κομμάτι του ιστορικού βιβλίου της παλιάς Καλαμάτας. Θα ξεκινήσουμε από πολύ παλιά, από τα τέλη του 19ου αιώνα, πριν από 120 χρόνια περίπου, όταν η Καλαμάτα τερμάτιζε στο ύψος της σημερινής Εθνικής Τράπεζας. Όπως έχουμε πει κι άλλες φορές, η Καλαμάτα από το σημείο της Εθνικής Τράπεζας και κάτω ήταν Βάλτη και Καλαμιώνες. Στο σημείο εκείνο υπήρχε ένα καφενείο του Τζανί Καραμπίνη. Είχε γίνει σημείο αναφοράς αυτό, όταν οι Καλαματιανοί ήθελαν να πούνε ότι η Καλαμάτα τερματίζει στο τάδε σημείο, λέγανε μέχρι το καφενείο του Τζανί. Σε λίγο καιρό διαμορφώθηκε μπροστά στο σημείο εκείνο μια μικρή πλατεία, η οποία και αυτή ονομάστηκε πλατεία του Τζανί. Πήρε το όνομα από το καφενείο αυτό. Για ιστορικούς λόγους αναφέρεται ότι το 1913 ο νομάρχης Άγγελος Παπαδήμας διαμόρφωσε το σημείο εκείνο, έφτιαξε δηλαδή μια μεγαλύτερη πλατεία, η οποία αργότερα προσαρτίστηκε στην υπόλοιπη πλατεία προς τα κάτω. Αυτό βέβαια είναι μια άλλη ιστορία που αφορά τις πλατείες πλέον. Γύρω στο 1930 έρχεται να προσθεθεί μια ακόμη πινελιά. Φτιάχνεται το κεντρικό καφενείο Τριανών. 100 μέτρα πιο κάτω, προχωρώντας προς τον νότο, συναντάμε το καφενείο το Τριανών. Το Τριανών το έφτιαξε ένας Παναγιώτης Αντωνόπουλος, ο οποίος ήρθε από την Αμερική το 1930 μαζί με τη γυναίκα του Ευγενία, η οποία ήταν το γένος Κουντούρη. Έφτιαξαν ένα ωραιότατο και πρότυπο καφενείο, το οποίο ουσιαστικά ήταν κάφε ζαχαροπλαστείο και ήταν πάρα πολύ σύγχρονο και για την εποχή εκείνη από τα καλύτερα. Εκεί προσέφερε γλυκίσματα εξαιρετικής ποιότητας, καφέδες, ουζάκι κτλ. Είχε γίνει το σπουδαιότερο κέντρο ανάπαυσης και απασχόλησης των Καλαματιανών. Το σερβιρίστηκαν και οι περίφημες γρανίτες της εποχής εκείνης, οι οποίες ήταν άγνωστες μέχρι τότε. Ο έξυπνος επιχειρηματίας, εκμεταλλευόμενος τον κόσμο ο οποίος κατέκλυζε την περιοχή αυτή του καφενείου, και πολλές φορές δεν υπήρχε τραπέζι και καρέκλα για να καθίσει κανείς, έφτιαξε τον κινηματογράφο του Τριανών. Ο χειμερινός κινηματογράφος ήταν στο πίσω μέρος του καφενείου και ο καλοκαιρινός ήταν στην ταράτσα επάνω. Έμεινε λοιπόν και αυτό ένα από τα μεγαλύτερα και καλύτερα καφενεία που πέρασαν από την Καλαμάτα. Λίγο πιο κάτω στο κέντρο της πλατείας ήταν το καφενείο Μούστου,
είχε φτιαχτεί κάτω από το αρχοντικό σπίτι του πλούσιου καπνέμπορου Γεωργίου Λικούργου Σκιά. Το καφενείο αυτό το είχε ένας Καζανάς και Τουρλόπουλος. Ήτανε γαμπρός και κουνιάδος. Ο Τουρλόπουλος είχε παντρευτεί την αδελφή του Καζανά. Το όνομα Μούστος το πήρε από ένα ταβερνάκι που παράλληλα είχαν πίσω από τον Άγιο Νικόλαο και το ονόμαζαν Ταβέρνα ο Μούστος. Μεταφέρθηκε λοιπόν το όνομα Μούστος και στο καφενείο. Για ιστορικούς λόγους αναφέρεται ότι το κτίριο στο οποίο στεγάστηκε το καφενείο αυτό ήταν το πρώτο σπίτι που χτίστηκε στην πλατεία Βασιλέως Γεωργίου τον καιρό που ήταν ένα οικόπεδο τελείως ασχημάτιστο. Το έφτιαξε ο καπνοβιομήχανος Γεώργιος Λικούργου Σκιάς, ο οποίος ήταν ο πρώτος καπνοβιομήχανος που ήρθε στην Ελλάδα, στην Καλαμάτα, και καθιέρωσε το ψιλοκομμένο καπνό με το τσιγαρόχαρτο για να φτιάχνεται το χειροποίητο τσιγάρο. Έφτιαξε λοιπόν αυτό το ωραίο αρχοντικό σπίτι, το οποίο ως γνωστόν είναι ένα τεράστιο σπίτι που έχει τρεις είναι σε 3 δρόμους, στη Λεωφόρο Σιδηροδρομικού Σταθμού, στη Μητροπέτροβα και στην πλατεία μπροστά. Ιστορικά, για να κλείσει το θέμα του κτηρίου, είναι ότι ο τελευταίος κληρονόμος Λικούργος Γεωργίου Σκιάς το παραχώρησε στο Δήμο της Καλαμάτας και με τα έσοδα του να βοηθούνται άπορα παιδιά, άποροι φοιτητές που σπουδάζουν σε ανώτερες σχολές. Είναι μια χειρονομία ευεργεσίας, δωρεάς και ευεργεσίας προς το γαλαματιανό κόσμο. Ακριβώς απέναντι, στην απέναντι γωνία που σήμερα είναι τα γνωστά Γκούντις, εκεί έκτισε ο Βασίλης ο Αντωνόπουλος ένα γνωστό κτίριο, το ξέρουν όλοι οι Καλαματιανοί. Εκεί το 1951 ο ίδιος άνοιξε καφενείο. Το κράτησε μερικά χρόνια και μετά το ενοικίασε στο Βασίλη το Χάτζο. Ο Βασίλης ο Χάτζος το έδωσε το όνομα Παλάς και το επεξέτεινε κατά κάποιον τρόπο. Είχε φέρει 2 μπιλιάρδα γαλλικού τύπου και στους πελάτες παρήχε και άλλες διασκεδάσεις, δηλαδή χαρτοπαίγνια, τάβλη, σκάκι, διάφορα τέτοια. Μετά από μερικά χρόνια το πήραν 2 άλλοι συνέτεροι, ο Βασίλης ο Κουμουράς και ο Δημήτρης ο Γεωργόπουλος, και αυτοί πάλι το κράτησαν αρκετά χρόνια. Ακριβώς δίπλα από το Παλάς, κολλητά σχεδόν, στο σπίτι του μεγάλου εργολάβου Γεωργίου Παπαθεοδόρου, ήταν από κάτω το καφενείο του Παπουλάκου. Ένας λίγο μεγάλος άνθρωπος και παράξενος θα μπορούσε να πει κανείς, γιατί ήθελε η πελατεία του να είναι πάντοτε μεγάλοι άνθρωποι, συνταξιούχοι κλπ. Εμάς την νεολαία της εποχής εκείνης δεν μας πολύ ήθελε για πελάτες. Πιο κάτω 100 μέτρα στη γωνία Ιατροπούλου και Πλατείας
ήταν το κτίριο και είναι ακόμα του Κληρόπουλου, ο οποίος είχε ηλεκτρικά ήδη συναριστωμένους. Στο ισόγειο του σπιτιού άνοιξε καφενείο ο Συνάνης. Το κράτησε αρκετά χρόνια και μετά το πήρε ο Ηλίας Παρασκευόπουλος, ο οποίος και αυτός το κράτησε πολλά χρόνια και σήμερα είναι ο γνωστός Λωτός. Τότε βέβαια η Ατροπούλου δεν ήταν πεζόδρομος, ήταν ανοιχτός δρόμος, ο οποίος ένωνε τη λεωφόρο σταθμού με την Αριστομένους. Όλα αυτά τα καφενεία είχαν πρόσωψη προς την πλατεία. Όλοι έβγαζαν τραπεζοκαθίσματα μπροστά στην πλατεία και εκεί ο κόσμος ο Καλαματιανός καθόταν, έπινε το ουζάκι του, το καφεδάκι του και περνούσε την ώρα του κοιτάζοντας τον κόσμο που έκανε τις βόλτες τις λεγόμενες. Είχαν ονομάσει αυτή τη διαδρομή πάνω κάτω από την αρχή της πλατείας μέχρι τα Ψαράκια και τη διαδρομή την είχαν ονομάσει βόλτες, γιατί επαναλάμβαναν συνέχεια αυτό το πάνω κάτω. Κυρίως οι νέοι βέβαια και οι νέες, που εκεί γινόντουσαν οι γνωριμίες, συναντιόντουσαν τα βλέμματα των νέων, οι συστάσεις, οι γνωριμίες και ό,τι ήθελε προκύψει. Από αυτό το θέμα ονομάστηκε και Νυμφοπάζαρο. Βεβαίως, γιατί μέχρι πρότινος, για να μην πω μέχρι τώρα, οι παλιοί το ξέρουμε ως Νυμφοπάζαρο. Σήμερα βέβαια από όλα αυτά δεν έχει μείνει τίποτα. Τα καφενεία έχουν γίνει όλα καφετέριες, βόλτες δεν υπάρχουν πλέον, ελάχιστοι κινούνται πάνω στην πλατεία και οι γνωριμίες τώρα των νέων γίνονται, όπως ξέρετε όλοι, στις καφετέριες και με τα κινητά τηλέφωνα, τα κομπιούτερ.
Ένα ταξίδι στην ιστορία ξεκινά και απόψε. Ένα ταξίδι στην αυτοδιοικητική φωλιά της μεσηνιακής πρωτεύουσας. Το Δημαρχείο της Καλαμάτας είναι ένα κτίριο σύμβολο. Μια ιστορία που ίσως είναι μάλλον άγνωστη σε πολλούς ανθρώπους, πολλούς καλαματιανούς. Πρόκειται για την ιστορία του δημοτικού μας μεγάρου, του δημαρχείου μας. Ένα κτίριο με πολύ μεγάλη ιστορία. Το σημερινό Δημαρχείο στην οδό Αριστομένους χτίστηκε το 1890. Το 1890 υπήρξε εδώ στην πόλη της Καλαμάτας ένας μεγαλέμπορος ονομαζόμενος Παναγιώτης Ψάλτης. Ο Ψάλτης έκτισε την πρώτη του κατοικία στην οδό Αριστοδήμου, ακριβώς δίπλα από το ιερό της εκκλησίας του Αγίου Νικολάου. Για όσους το έχουν δει, το θυμούνται, είναι ένα μέγαρο που φτιάχτηκε με ωραίες μαρμάρινες σκάλες, με βεράντες, με δύο εισόδους από Αγίου Νικολάου και από Αριστοδήμου, τεράστιο σε χώρους και όπως είπαμε σε πολλούς καλαματιανούς ίσως να είναι γνωστό το κτίριο αυτό, γιατί εκεί πριν πολλά χρόνια στεγάζονται οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου. Ο Ψάλτης ήταν μεγαλέμπορος της Καλαμάτας. Διέθετε μεγάλο γραφείο εισαγωγών και εξαγωγών. Έκανε εξαγωγές προϊόντων του τόπου. Αργότερα ασχολήθηκε και με την εμπορία και εξαγωγή μετάξης και τις εισαγωγές ξυλίας. Το πρώτο κτίριο στην κατοχή του ήταν αυτό στον Άγιο Νικόλαο, το δεύτερο κτίριο, το σημερινό Δημαρχείο. Το κτίριο αυτό, όταν αργότερα ο Ψάλτης το άφησε και έφτιαξε άλλο καλύτερο, ενοικιάστηκε σε έναν Θεμιστοκλή Αναστασιάδη, χειρούργο γιατρό, και υπήρξε χειρουργική κλινική για πολλά χρόνια μέχρι τον πόλεμο του 1940. Μετά, δεν ξέρω λεπτομέρειες, βρέθηκε στα χέρια του Δήμου. Νομίζω το έχει αγοράσει ο Δήμος και όπως είπαμε εκεί έχει εγκαταστήσει τις τεχνικές υπηρεσίες. Το δεύτερο μεγάλο αρχοντικό σπίτι που έκτισε ο Παναγιώτης ο Ψάλτης ήταν το γνωστό σήμερα Δημαρχείο, αυτό που είναι δίπλα στο ξενοδοχείο το Ρεξ. Το νέο κτίριο υπήρξε ένα από τα πιο επιβλητικά αρχοντικά εκείνης της εποχής. Εγκαινιάστηκε από τον βασιλιά Γεώργιο τον Πρώτο, ο οποίος φιλοξενήθηκε σε αυτό το μέγαρο 3 μέρες. Το κτίριο αυτό χτίστηκε το 1890. Ένα αρχοντικό που τα χρόνια εκείνα έκανε πάρα πολύ μεγάλη αίσθηση. Με τεράστιους χώρους, με βεράντες, με υπέροχες τοιχογραφίες, με κήπο πίσω, με πηγάδι, με φοίνικα. Ένα πραγματικά αρχοντικό της εποχής εκείνης. Η ιστορία λέει ότι στα εγγένεια εκλήθησαν η βασιλική οικογένεια, η οποία ήρθε και φιλοξενήθηκε για 2 μέρες στο αρχοντικό αυτό. Και επίσης ακόμα η ιστορία αναφέρει ότι προς τιμήν των εγγενείων και της βασιλικής οικογένειας οι Καλαματιανοί έριξαν σαΐτες μέσα στο ποτάμι τον Έδοντα, εκεί που είναι τώρα το Δημοτικό Αναψυκτήριο. Το κτίριο αυτό το 1954 βρέθηκε να είναι στο κράτος και στέγασε μέσα την Εθνική Τράπεζα μέχρι το 1966. Το 1966 η Εθνική Τράπεζα πήγε στο δικό της κτίριο, το γνωστό σήμερα στην Αριστομένους,
που βρίσκεται δίπλα στην Τράπεζα Ελλάδας, και εν συνεχεία το κτίριο αυτό του Ψάλτη μετέφερε το κράτος την εφορία και το ταμείο. Στον απάνω όροφο είχε εγκαταστήσει την εφορία και στο κάτω το ταμείο. Αυτό έγινε από το 1966 ως το 1970. Το 1970 μετεφέρθη η εφορία και το ταμείο στο Μέγαρο Βακαλοπούλου, στο Βακαλοπούλιο, στα Ψαράκια. Σημείο αναφορά στο 1966. Εκείνη τη χρονολογία, δήμαρχος ήταν ο Κώστας Κουτουμάνος, ο οποίος υπέγραψε σύμβαση μεταξύ Δήμου και Δημοσίου. Ελευθερώθηκε λοιπόν το κτίριο αυτό του Δήμου, του Δημαρχείου του γνωστού, και επί δημαρχίας του Κουτουμάνου το 1971 έγινε η εξής συμφωνία με το κράτος. Το κράτος ζήτησε από το Δήμο Καλαμάτας ένα χώρο για να κτίσει το διοικητήριο της πόλης και συνεφωνήθη να γίνει το διοικητήριο στην πλατεία της Φραγκόδημνας, και σε αντάλλαγμα ζήτησε ο Κώστας Κουτουμάνος το Δημαρχείο. Δέχτηκαν και υπέγραψαν τα σχετικά χαρτιά. Τελικά το διοικητήριο, όπως ξέρουμε όλοι, δεν έγινε στη Φραγκόδημνα, αλλά έγινε στο νησάκι. Εμάς τέλος πάντων δεν μας πολύ ενδιαφέρει αυτό. Εκείνο που είναι ουσιαστικό και έχει σημασία είναι ότι το δημοτικό αυτό, το Μέγαρο του Ψάλτη, αυτό το αρχοντικό που είναι ίσως ένα από τα καλύτερα κτίσματα της οδού Αριστομένους, έμεινε στους Καλαματιανούς, έμεινε στο Δήμο της Καλαμάτας. Πριν το Δημαρχείο έρθει στο κτίριο αυτό του Ψάλτη, εστεγάζεται απέναντι στη στοά του Λόντου, και θυμάμαι κάτω ήταν το κατάστημα των αδελφών Κουκούτσι και πάνω το Δημαρχείο με όλα τα γραφεία. Εκεί ήταν οι θέσεις της στοάς του Λόντου. Η ιστορία όμως είναι μεγάλη και για την στοά Λόντου. Το 1929 ήρθε από την Αμερική ένας Ελληνοαμερικάνος, ο οποίος ονομαζόταν Κωνσταντίνος Λόντος. Προφανώς έφερε πολλά λεφτά, διότι τότε αγόρασε όλο αυτό το τεράστιο τετράγωνο που υπάρχει Αριστομένους, Κολοκοτρώνη, Αναγνωσταρά και Χρήστου Κουμάντου. Αυτό το μεγάλο, το τεράστιο κομμάτι το έκτισε με 4 δρόμους μέσα, 4 εισόδους, και έτσι σχηματίστηκε το πρώτο εμπορικό κέντρο της Καλαμάτας. Εκεί ενοικιάστηκαν πάρα πολλά καταστήματα. Εκεί ο Τερζάκης που έφτιαχνε τις φανέλες, τη βιοτεχνία, εκεί ο Σαββάτης, εκεί ο Μούντανος, εκεί ο Παναγιτόπουλος ο λογοποιός και πολλοί άλλοι, τους οποίους δεν τους ενθυμούμε. Ακριβώς απέναντι, μια και βρισκόμαστε σε αυτή την περιοχή, είναι το γνωστό σήμερα κτίριο Μακρόπουλου. Μακρόπουλου Αλιφέρη. Πρόκειται για αυτό το μεγάλο τετράγωνο που δεσπόζει στην Αριστομένου, στην Κολοκοτρώνη, στη Γιάννη Αναπλιώτη και στις Φακτήριας. Αυτό ήταν το αρχοντικό σπίτι ενός πλούσιου εισοδηματία, ο οποίος λεγόταν Παναγιώτης Μακρόπουλος. Είχε κληρονομήσει τεράστια περιουσία και τα αρχεία, τα ιστορικά μας, λένε ότι ήταν εισοδηματίας από 40 καταστήματα. Και αυτό διότι στο επόμενο τετράγωνο προς βορρά από το σπίτι του ήταν ιδιόκτητο δικό του. Όλο το τετράγωνο, Αριστομένους, Αναπλιώτη, Σφακτηρίας και Πολυδίου, όπου πάνω υπήρχε παλιότερα το ξενοδοχείο των Βασιλικών.
Αυτό, για να είμαστε ακριβείς, ήταν κατά 80% δικό του, με ένα πλήθος από καταστήματα κάτω. Αλλά είχε και το τρίτο τετράγωνο στην ιδιοκτησία του, το από πάνω, που αναγνωσταρά, Αριστοδήμου, Πολυβίου, Σφακτηρίας και Καπετάν Κρόμπα. Απάνω ήταν το ξενοδοχείο το Αχίλιον, και το οποίο υπάρχει μέχρι σήμερα. Ήταν λοιπόν ένας πάμπλουτος ιδιοκτήτης πολλών ακινήτων, εισέπρατε τεράστια εισοδήματα, είχε σπίτι στην Αθήνα στην οδό Μασσαλίας για να κατοικεί όταν πήγαινε με την οικογένειά του στην Αθήνα, είχε πανάκριβο αυτοκίνητο και μόνιμο σοφέρ. Ο Παναγιώτης Μακρόπουλος ζούσε στο αρχοντικό, το γνωστό αυτό σήμερα, με τη γυναίκα του και τα δύο του παιδιά. Είχε ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Το αγόρι δυστυχώς έφυγε από τη ζωή λίγο νωρίς και έμεινε η κόρη, η Κέτη. Η Κέτη σπούδασε στη Γαλλία δημοσιογραφία. Ξαναήρθε στην Καλαμάτα και ασχολήθηκε με τη ζωγραφική και με την ποίηση. Σε λίγα χρόνια την πάντρεψαν με έναν γιατρό Λάκωνα ονόματι Αλιφέρη. Σαφώς είχαν κάποια μεγάλη διαφορά ηλικίας και το ζευγάρι αυτό τολμώ να πω ότι έζησε όλα τα χρόνια συμβατικά. Δυστυχώς δεν υπήρξε και παιδί, που ως γνωστόν το παιδί αποτελεί το συνδετικό κρίκο του ανδρογύνου. Έτσι έζησαν συμβατικά, ο γιατρός αφοσιωμένος στην επιστήμη του και η Κέτη Αλιφέρη στα ποίηματά της. Έγραψε 3 βιβλία με ποιητικές συλλογές και εκείνο που με έχει εντυπωσιάσει περισσότερο είναι ότι είναι ο άνθρωπος που εξυμνεί πολύ την Καλαμάτα, την οποία και αγάπησε πολύ. Σε όλα τα ποίηματα διακρίνεται η αγάπη της και η παρουσίαση όλων των όμορφων τόπων της Καλαμάτας. Το κάστρο, το ποτάμι, τα περβόλια, οι ακρογιαλιές, ο Μεσσηνιακός κόλπος, ο γίγαντας, ο ταΐγετος, όλα αυτά με έναν ποιητικό ίστρο τα εκθιάζει, τα περιγράφει και τα παρουσιάζει με ωραίο τρόπο. Το αναφέρω γιατί η Κέτη Αλιφέρη είναι μια από τη σειρά των ποιητών των Καλαματιανών. Σε κάποια άλλη εκπομπή ίσως μας δοθεί η ευκαιρία να μιλήσουμε για τους Καλαματιανούς ποιητάς, οι οποίοι είναι και αυτοί πάρα πολύ αρκετοί. Κλείνοντας αυτό το θέμα, γιατί πάλι πιστεύω ότι κουράσαμε τους φίλους του τηλεθέατας, ήθελα να καταλήξω στο εξής. Ένα λάθος που έπραξε η Κέτη Μακροπούλου Αλιφέρη είναι ότι αυτό το κτίριο, αυτό το ακριβό κτίσμα μέσα στην καρδιά της Καλαμάτας δεν το άφησε πουθενά. Δεν το άφησε ούτε σε ένα ίδρυμα να μνημονεύεται το όνομά της, ούτε στη Μητρόπολη, ούτε στο Δήμο, ούτε πουθενά. Και έτσι σήμερα το κτίριο αυτό το ξέρουν οι Καλαματιανοί και από τα διάφορα δημοσιεύματα παραπέει στα γραφεία του Υπουργείου Πολιτισμού και μία πουλιέται, μία το διεκδικεί ο Δήμος, μία μισογκρεμίζεται και αυτή δυστυχώς είναι η εικόνα που παρουσιάζει σήμερα.
πάντα έχω την εντύπωση ότι έστω και αυτές οι μικρολεπτομέρειες και οι πολυλογίες είναι επωφελείς, γιατί γνωρίζουν οι φίλοι καλαματιανοί και κυρίως οι νέοι παλιές ιστορίες, παλιές οικογένειες, παλιά ονόματα που στους περισσότερους είναι άγνωστα. Συνεχίζοντας το ταξίδι στην παλιά Καλαμάτα, η εκπομπή σήμερα γύριζε πίσω στο χρόνο και εστιάζει σε ένα πρόσωπο της Εκκλησίας που πέρασε από την περιοχή πριν από περίπου 70 χρόνια και άφησε ανεξίτηλο το στίγμα του, γράφοντας μια μεγάλη σελίδα στην ιστορία του τόπου. Ένα Μητροπολίτη που άφησε μια ξέχαστη εποχή με τα έργα του, με την ενεργητικότητα που τον διέκρινε, με την ανθρωπιά και με τα μεγάλα έργα που έφτιαξε στην περιοχή μας. Αξίζει λοιπόν τον κόπο να κουράσουμε λίγο τους φίλους ακροατάς λέγοντας την ιστορία του από την εποχή που ήρθε στην Καλαμάτα μας. Ο Χρυσόστομος Δασκαλάκης διορίζεται Μητροπολίτης Μεσσηνίας και φτάνει στην Καλαμάτα το 1945. Ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος Δασκαλάκης από τον πρώτο καιρό φάνηκε ότι ήταν ένας άνθρωπος πολύ ενεργητικός και πολύ δημιουργικός. Τον πρώτο χρόνο η πρώτη του φροντίδα ήταν να σχηματίσει το Γενικό Φιλότοχο Ταμείο της Ιεράς Μητρόπολης, με το οποίο βοηθούσε όλα τα ευαγή ιδρύματα της πόλης. Δηλαδή βοηθούσε το βρεφοκομείο, το Παπαδοπούλιο βρεφοκομείο, το ορφανοτροφείο, το Αλεξανδράκιο, ακόμα και την Ιερά Μονή. Τον ίδιο χρόνο φτιάχνει το εκκλησιαστικό
το κατώτερο εκκλησιαστικό φροντιστήριο της πόλης, το οποίο μέσα σε ένα χρόνο έγινε ανώτατο εκκλησιαστικό συμβούλιο, εκκλησιαστικό φροντιστήριο, μέσα από το οποίο έβγαιναν ολοκληρωμένοι ιερείς, οι οποίοι μπορούσαν να καταλάβουν διάφορες ενορίες που εστερούνται, διάφορες ενορίες της Μεσσηνίας. Το 1947, με δικές του ενέργειες, καθιερώνεται η πόλη της Καλαμάτας ως ιερή πόλη, από την οποία ξεκίνησε η Επανάσταση του 1821. Παράλληλα, μαζί με τη συνεργασία του αείμνηστου καθηγητή Θάνου Ζακόπουλου, καθιέρωσαν τον εορτασμό και την αναπαράσταση, η οποία γίνεται κάθε χρόνο στις 23 Μαρτίου. Το έργο του Δασκαλάκη δεν σταματάει εδώ. Είναι ατελείωτο. Φροντίζει για την αποκατάσταση του βρεφοκομείου και ορφανοτροφείου Φιλέων. Φτιάχνει το νηπιατροφείο της Μεσίνης. Φτιάχνει το νοσοκομείο της Πύλου. Φτιάχνει το σταθμό πρώτων βοηθειών στην πόλη μας και ακόμα το μουσείο και την πινακοθήκη. Φτιάχνει, φροντίζει για την επαγγελματική σχολή Παπαφλέσσα. Ακόμα και δημιουργεί την νοικοκυρική σχολή της Κορώνης. Το 1957 συλλαμβάνει μια ιδέα να δημιουργήσει ένα ψυχιατρίο στο οποίο θα στέγαζε τους ψυχικά ασθενείς συμπατριώτες μας. Για το σκοπό αυτό επιλέγει τη θέση στον προφήτη Ηλία, το γνωστό σε όλους μας, που φαίνεται και από την Καλαμάτα βέβαια, προφήτη Ηλία, το παλιό σανατόριο. Εδώ θα πρέπει για ιστορικούς λόγους να ανοίξω μια μικρή παρένθεση. Το σανατόριο προφήτης Ηλίας το έφτιαξε το 1920 ο Μητροπολίτης τότε Μελέτιος Σακελαρόπουλος και στέγασε τους ασθενείς της περιοχής μας, τους πτωχούς. Αξιοσημείωτο πάλι είναι να αναφερθεί, γιατί είναι αδύνατον να θυμούνται, και εμείς ακόμα οι παλιοί δεν θυμόμαστε αυτή την λέλαπα που πέρασε από την πόλη μας. Ήταν η επιδημία που τσάκισε κυριολεκτικά την Ελλάδα και την περιοχή μας, το μικρόβιο της φυματίωσης. Τότε λοιπόν φτιάχτηκε και το σανατόριο αυτό για τους φτωχούς ασθενείς. Εκεί λοιπόν επέλεξε τη θέση αυτή ο Μητροπολίτης Δασκαλάκης για να φτιάξει το ψυχιατρίο. Μια υπόθεση αρκετά δύσκολη, διότι λόγω της αποστάσεως που υπάρχει από την Καλαμάτα μέχρι εκεί, τα έξοδα ήταν μεγάλα. Το προσωπικό πολύ, φύλακες, μάγειροι, νοσοκόμοι, τροφοδότες, καθαρίστριες, ένας πολύς κόσμος ο οποίος θα υπηρετούσε τους ψυχικά ασθενείς, και η μεταφορά τους ήταν βέβαια μια υπόθεση που στοίχιζε. Όμως ο Δασκαλάκης δεν κόλλαγε σε αυτά τα πράγματα. Ήταν ακούραστος, ήταν ο άνθρωπος που έτρεχε συνεχώς
και εξέβρισκε με τον ωραίο και κατάλληλο τρόπο που είχε τους ανάλογους πόρους. Ένας δε από τους χρηματοδότες του σε όλα αυτά τα ιδρύματα ήταν ο καπνοβιομήχανος Ευστάθιος Καρέλιας. Τον αναφέρω διότι υπήρξε ένας ευεργέτης ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ βοηθούσε τον δασκαλάκι σε όλες του τις ενέργειες και σε όλα τα ιδρύματα. Στο έργο του Χρυσόστομου Δασκαλάκη το 1958 είναι μια ακόμη χρονιά ορόσημο. Το 1958 ο αείμνηστος Δασκαλάκης συλλαμβάνει και μια άλλη ιδέα. Σκέφτηκε να δημιουργήσει ένα χώρο που θα τον ονόμαζε άσυλο των Ανιάτων και εκεί θα συγκέντρωνε όλους που είχαν ανίατες αρρώστιες να τους προσφέρει μια κάπως ανθρώπινη ζωή. Και εδώ θα ανοίξω μια παρένθεση για να μπορέσουν να καταλάβουν και οι παλικαλαματιανοί αλλά και οι νεότεροι μας μια κατάσταση που επικρατούσε στην πόλη μας από πλευράς κοινωνικής εμφάνισης. Τότε κυκλοφορούσαν διάφοροι τύποι εδώ, πνευματικά ή σωματικά ανάπηροι, οι οποίοι είχαν δημιουργήσει μια εικόνα όχι τόσο πολύ ευχάριστη. Ήταν άτομα τα οποία κοιμόντουσαν στα παγκάκια πίσω από το σιδηροδρομικό σταθμό, βομολογούσαν, ενοχλούσαν τις γυναίκες, γύριζαν αρακένδυτοι. Ήταν μια εικόνα καθόλου πολιτισμένης κοινωνίας. Αυτούς όλους λοιπόν ο Χρυσόστομος Δασκαλάκης συνέλαβε την ιδέα να τους βάλει σε ένα μέρος που θα το ονόμαζε άσυλο των Ανιάτων, η στέγη της Εκκλησίας. Και εκτός από το ότι θα τους προσέφερε μια ζωή κάπως υποφερτή και όχι αυτό το πράγμα να γυρίζουν στους δρόμους, θα απαλλάσσεται και η Καλαμάτα από την παρουσία αυτών των ατόμων. Για ιστορικούς λόγους θα αναφερθώ σε μερικούς από αυτούς τους ανθρώπους που δεν θυμούμε, τους τύπους. Ένας ήταν ο Λεωνίδας, ο οποίος έβγαζε μια παράξενη νευρική φωνή. Ένας άλλος ήταν ο Παπαρούνας, ένας δρακένδυτος και ακάθαρτος άνθρωπος, ο οποίος το γυρνούσε, έλεγε διάφορες βομολογίες, ήταν ένας τύπος ενοχλητικός. Ένας άλλος ήταν ο Γιώργης, ο ποδοσφαιριστής. Τον είχαν βγάλει ποδοσφαιριστή γιατί ό,τι έβλεπε μπροστά το κλωτσούσε. Ένας άλλος Γιώργης ήταν στην παραλία. Αυτός ο καημένος, εκτός από την αναπηρία που είχε, ήταν και τυφλός δυστυχώς. Άλλος ήταν ο Κουβερτόριος. Αυτός είχε μόνιμα μια κουβέρτα απάνω του διπλωμένος και γύριζε. Άλλος ήταν ο Κώστας ο Διογέννης. Αυτός κρατούσε ένα φανάρι και παρίστανε το σοφό το Διογέννη. Ένας άλλος ήταν ο Ιωάννης της Αποκάλυψης. Κρατούσε ένα σταυρό και γύριζε και έκανε προφητείες και έλεγε διάφορα ανόητα μάλλον πράγματα. Ένας άλλος ήταν ο στρατηγός της Ειρήνης. Αυτός ήταν για γέλια βέβαια ο καημένος, διότι η λόξα του ήταν κάπως υποφερτή. Έλεγε ότι είναι ο στρατηγός που θα φέρει την ειρήνη σε όλο τον κόσμο.
φορούσε ένα σακάκι μπαλωμένο και επάνω κρεμόντουσαν ένα πλήθος από παράσημα. Αλλά τα παράσημα όμως δεν ήταν τίποτα άλλο από αυτοκόλλητες χαρτοτενίες που χρησιμοποιούσαν τότε οι διάφοροι έμποροι για διαφήμιση των προϊόντων τους. Αυτός λοιπόν ήταν ο στρατηγός της ειρήνης. Ήταν κι άλλοι. Ήτανε ο γιατρός, ήτανε ο Μουστάκιας, ήτανε ο Νύχης και κάποιοι άλλοι που ευτυχώς υπάρχουν φωτογραφίες της εποχής εκείνης από αυτά τα άτομα και τα οποία θα έχει την καλοσύνη ο καμεραμάν να δείξει και στους φίλους τηλεθεατάς. Για το σκοπό λοιπόν αυτό ο αείμνηστος Δασκαλάκης ξεκίνησε μία σταυροφορία. Έκανε κήρυγμα το οποίο διαβάστηκε σε όλες τις εκκλησίες της Καλαμάτας και ζητούσε την συμπαράσταση, την οικονομική βοήθεια των Καλαματιανών για να ολοκληρώσει αυτό το σχέδιο. Παράλληλα δημιούργησε μια ιεραρχική επιτροπή στην οποία βρισκόταν αυτός επικεφαλής και γύριζε από μαγαζί σε μαγαζί, από επάγγελμα σε επάγγελμα και ζητούσε και από αυτούς τη βοήθεια. Είναι γεγονός ότι οι Καλαματιανοί τότε ανταποκρίθηκαν γενναία. Δημιουργήθηκε λοιπόν ένα σεβαστό ποσό με το οποίο ο Δασκαλάκης μπόρεσε να αναπαλαιώσει ένα παλιό μοναστήρι εγκαταλελειμμένο και μισογκρεμισμένο που υπήρχε στο Γαρδίκι. Εκεί έκτισε έναν ξενώνα, αναπαλαίωσε την εκκλησία του Αγιάννη του Προδρόμου που είναι μέσα στον άδειο χώρο του μοναστηρίου και γενικότερα δημιούργησε προϋποθέσεις για να βάλει μέσα, όπως είπαμε, τους ανίατους. Εκεί σε αυτό το χώρο σιγά σιγά κατόρθωσε ο Δασκαλάκης να μαζέψει όλους αυτούς τους τύπους που είπαμε προηγουμένως και να τους προσφέρει μια ζωή κάπως υποφερτή. Με αυτόν τον τρόπο απειλάγηκε η Καλαμάτα από την εικόνα αυτή, την όχι ευχάριστη για τους συμπολίτες μας οι οποίοι αδικημένοι πνευματικά ή σωματικά δημιουργούσαν μια εικόνα καθόλου ευχάριστη. Το μέρος εκείνο ο Δασκαλάκης το αγάπησε και το πόνεσε πάρα πολύ. 2 φορές τη βδομάδα ανέβαινε με το τζιπ της Μητρόπολης και εκεί επέβλεπε και παρακολουθούσε την εν γέννη διατροφή των ανιάτων, των τροφίμων. Όμως η ιστορία για το άσυλο των ανιάτων έχει και μια άλλη ιστορία άκρως συγκινητική. Ο Δασκαλάκης όταν έκανε τη διαθήκη του είχε γράψει μέσα την επιθυμία εάν πεθάνει να μεταφερθεί η καρδιά του στο άσυλο εκεί στο Γαρδίκι. Ήταν η επιθυμία του. Πράγματι, πεθαίνοντας ο αείμνηστος Δασκαλάκης το 1961 σε ηλικία 55 ετών, τον νεκροτόμησε ο τότε γιατρός χειρουργός της πόλης μας Γεώργιος Αναγνωστόπουλος, παρήχευσε την καρδιά του, την τοποθέτησε σε μια γυάλα και αυτή μεταφέρθηκε στο Γαρδίκι. Εκεί
σε ένα προσευχητάρι που υπάρχει στον άβλιο χώρο του μοναστηρίου, αριστερά όπως μπαίνουμε, τοποθετήθηκε η γυάλα με την καρδιά, η φωτογραφία του, η εικόνα της Παναγίας και ένα καντήλι το οποίο έκαιγε μέρα νύχτα. Στη συνέχεια λοιπόν του ασύλου είναι ότι ο επόμενος Μητροπολίτης που ήρθε στην πόλη μας, αντικαταστάτης του αποθανόντος Χρυσόστομος Θέμελης, το πήρε το άσυλο από το Γαρδίκι και το μετέφερε στα Γιαννητσάνικα. Η αιτιολογία ήταν ότι δεν έβρισκαν προσωπικό που να πηγαίνει τόσο μακριά. Εν πάση περιπτώσει, η ουσία είναι ότι ο άνθρωπος αυτός δούλεψε σκληρά για την πόλη μας, για τον συνάνθρωπο, για τους πονεμένους ανθρώπους, για τους πτωχούς και άφησε μια αξέχαστη εποχή. Δεν σταματούσε πουθενά, δεν έκανε καμία κράτη προκειμένου να βοηθήσει τους συνανθρώπους, παρότι γνώριζε και ο ίδιος το πρόβλημα που είχε με την καρδιά του και παρότι οι γιατροί του συνιστούσαν να μην κουράζεται πολύ και να προσέχει, αυτός δεν λογάριαζε τέτοια πράγματα. Έτρεχε για το ποιμνιό του συνεχώς. Και έτσι στις 16 Απριλίου του 1961 άφησε την τελευταία του πνοή στην Κορώνη που βρισκόταν, δυστυχώς σε μικρή ηλικία 55 χρόνων. Κλείνοντας το θέμα του Δασκαλάκη, το οποίο είναι πολύ μεγάλο, δεν θα πρέπει να παραλείψω να αναφερθώ σε δύο τιμητικές διακρίσεις που έκανε ο σημερινός μας Μητροπολίτης, κύριος Σαββάτος, στη μνήμη του Μεγάλου Μητροπολίτη. Αυτές οι δύο ενέργειες που έκανε τον τιμούν ιδιαίτερα, διότι αναγνώρισε το έργο του προκατόχου του. Η μία ενέργεια ήταν το ότι τοποθέτησε το άγαλμά του στον άγλιο χώρο της Ιεράς Μητρόπολης. Νομίζω ότι είναι μια τιμητική διάκριση η οποία δεν έγινε για άλλο δεσπότη. Η δεύτερη τιμητική διάκριση είναι ότι εξέδωσε ένα βιβλίο περίπου από 280 σελίδες, μέσα στο οποίο περιγράφεται λεπτομερώς το έργο, ο βίος και η πολιτεία του αείμνηστου του Δασκαλάκη. Το βιβλίο αυτό το επέβλεψε ο θεολόγος Ιωάννης Μπουγάς και μέσα σε αυτό μου δόθηκε και εμένα η τιμή, μπορώ να πω, να γράψω μερικές σελίδες από τις εμπειρίες που είχα από τον αείμνηστο Μητροπολίτη Χρυσόστομο Δασκαλάκη. Εάν κουράσα λίγο τους φίλους τηλεθεατάς, ζητώ την κατανόησή τους, αλλά είναι μερικά θέματα όπως αυτό του αείμνηστου Δασκαλάκη που δεν πρέπει να τα ξεχνούμε. Απέναντίας πρέπει να τιμούμε τη μνήμη τους, γιατί έδωσαν τα πάντα, όπως ο Δασκαλάκης έδωσε ακόμα και τη ζωή του για τη Μεσσηνία μας, για την Καλαμάτα μας, για τους ανθρώπους της Καλαμάτας.
την εποχή όπου η διασκεύαση είχε ένα αγνό περιεχόμενο, είχε μια συνθήκη γέλιου και χαράς, είχε μια λαϊκή απλότητα. Σε εκείνη την εποχή ταξιδεύουμε σήμερα στην εκπομπή «Η Παλιά Καλαμάτα» και στα πρώτα θεάματά της. Καλησπερίζω και πάλι τους φίλους τηλεθεατάς που έχουν την υπομονή και την αντοχή και κάθε φορά ακούνε με λεπτομέρειες όλα αυτά τα διάφορα της Παλιάς Καλαμάτας. Το σημερινό μας θέμα αφορά τα θεάματα της Καλαμάτας που δεν υπήρχαν παλιότερα, να αναφερθούμε σε αυτά, έστω εκείνα τα υποτυπώδη που πρωτοπαρουσιάστηκαν στην πόλη μας. Το πρώτο έτσι ενδιαφέρον θέαμα που στείνεται είναι η εμφάνιση του Θεάτρου Σκιών, περί το 1920. Το 1920, μέχρι τότε βέβαια δεν είχαν κανένα θέαμα οι Καλαματιανοί, δεν έβλεπαν τίποτα, δεν υπήρχε τίποτα. Εμφανίστηκε το Θέατρο των Σκιών, ή πιο καλά για να καταλάβουν και οι νεαροί μας της Παλιάς Καλαμάτας, φίλοι της Παλιάς Καλαμάτας, ο Καραγκιόζης. Η προέλευση αυτού του θειάσου των σκιών λέγεται ότι ήρθε από την μακρινή Κίνα. Τέλος πάντων αυτό δεν είναι και απόλυτα βεβαιωμένο. Τι ήταν ο Καραγκιόζης? Ένα σύνολο από χάρτινες φιγούρες, οι οποίες αντιπροσώπευαν η κάθε μία ένα πρόσωπο. Πρωτοστατούσε βέβαια ο Καραγκιόζης, ένας τύπος, ένας καμπούρης, ο οποίος έκανε διάφορα και έλεγε και προκαλούσε το γέλιο στους ακροατές. Ακολουθούσε η γυναίκα του η Αγλαία, τα παιδιά του στα κολλητήρια, άλλα βοηθητικά πρόσωπα ήταν ο Χατζιαβάτης, ήταν ο Σιόρ Διονύσιος, ο Μορφωνιός, ο Σταύρακας, ο Βελιγγέκας, ο Μπαρμπαγιώργος, ο Πασάς, η κόρη του η Αϊσά και ένα πλήθος από άλλες φιγούρες που σχημάτιζαν το θίασο. Υπήρχαν ακόμα χάρτινες φιγούρες που παρίσταναν τους ήρωες του 21. Τον Παπαφλέσσα, τον Κολοκοτρώνη, τον Αθανάσιο Διάκο, τον Πετρόμπη και όλους αυτούς τους ήρωες του 21, γιατί όλα τα έργα που πεζόντουσαν τότε από το Θέατρο των Σκιών περιστρέφονται γύρω από τα κατορθώματα και τους ηρωισμούς των ηρώων του 21. Δεν υπήρχαν και άλλα θέματα για να μπορέσουν να ασχοληθούν. Το Θέατρο Σκιών αρχίζει να δημιουργεί την δική του λαϊκή παράδοση. Οι καραγκιόζοπαίκτες παίρνουν πλέον φήμη. Οι καραγκιόζοπαίκτες, αυτοί οι οποίοι έπαιζαν το Θέατρο των Σκιών, ήταν έξυπνοι άνθρωποι, αξιόλογοι, οι οποίοι γνώριζαν την ιστορία του τόπου και είχαν και το χάρισμα να μπορούν να μιμούνται τις διάφορες φωνές που απαιτούσε η κάθε μία φιγούρα ξεχωριστά. Γιατί βέβαια άλλη η φωνή του Καραγκιόζη, άλλη η φωνή της γυναίκας του της Αγλαίας και άλλο η φωνή των παιδιών τους. Καραγκιόζοπαίκτες στην εποχή εκείνη διάσημοι ήταν ο Μάνος, ο Αντώναρος, ο Σπαθάρης και διάφοροι άλλοι. Ο πρώτος Καραγκιόζης που ήρθε στην Καλαμάτα, ο πρώτος που έφερε στην Καλαμάτα το θέατρο αυτό το 1921 ήταν οι αδελφοί Μπογράκου. Οι αδελφοί Μπογράκου είχαν φτιάξει ένα χώρο
στη συνοικία Δενδράκια, που σήμερα είναι η οδός Σπάρτης, και βρίσκεται η κεντρική μας αγορά. Στη θέση λοιπόν που είναι τα κρεοπολία ακριβώς απέναντι, είχαν διαμορφώσει οι αδελφοί Μπόγρακου ένα χώρο, και εκεί πρωτοπαίχτηκε ο πρώτος Καραγκιόζης. Αυτά που λέμε μέχρι τώρα, μέχρι αυτή τη στιγμή, είναι άκρως αυθεντικά, διότι μου τα διηγείτο και εμένα ο πατέρας μου, ο οποίος είχε γεννηθεί το 1900. Ήταν λοιπόν 20 χρονών παλικάρι τον καιρό που μου τα έλεγε, που μετέπειτα όταν μου τα έλεγε. Η διάδοση των περιπετειών του Καραγκιόζη έγινε πλέον αντικείμενο διασκέδασης. Είχαν αρχίσει στην Καλαμάτα να ξεφυτρώνουν και άλλα σημεία όπου οι παραστάσεις λάμβαναν χώρα. Είχε έρθει στη θέση που είναι σήμερα η Αγροτική Τράπεζα. Ήταν ένα καφενείο ενός Αρφάνη Χαλκίδη. Αυτός λοιπόν είχε φέρει Καραγκιόζη. Άλλος Καραγκιόζης είχε έρθει στον κήπο της ΕΔΕΜ. Ο κήπος της ΕΔΕΜ βρισκόταν στην οδό Βασιλέως Κωνσταντίνου και Κανάρη. Θα μας δοθεί η ευκαιρία στη συνέχεια της εκπομπής να πούμε δύο λόγια τι ήταν ο κήπος της ΕΔΕΜ. Άλλον Καραγκιόζη έφερνε το Πανελλήνιο, ο Βασίλης ο Κουτσομανιώτης και διάφοροι άλλοι που δεν τους αναφέρει και όλους η ιστορία. Ο Καραγκιόζης στην πόλη της Καλαμάτας γίνεται το πιο δημοφιλές θέαμα μέχρι το 1930. Τότε είναι το σημείο αναφοράς για τον πρώτο κινηματογράφο. Το 1930 έγινε ο πρώτος κινηματογράφος των Τριανών. Τον έφτιαξε ο Παναγιώτης ο Αντωνόπουλος, τον οποίο έχω ξανά αναφέρει γιατί έφτιαξε αρχικά το καφενείο Τριανών και στη συνέχεια έφτιαξε και τον κινηματογράφο κάτω στο ισόγειο το χειμερινό και απάνω στην ταράτσα τον καλοκαιρινό. Ακριβώς απέναντι στην Αριστομένους, δίπλα από τη Λαϊκή Σχολή, έγινε εν συνεχεία ο Έσπερος, ο κινηματογράφος Έσπερος, τον οποίον έφτιαξε ο Γεώργιος Αγγελόπουλος. Εκεί βρισκόταν ο χειμερινός και ο καλοκαιρινός ήταν ακριβώς απέναντι στην οδό Γιατράκου και Πλατείας, όπου και σήμερα υπάρχει ένα αγωνιακό μεγάλο οικόπεδο. Εκεί ήταν ο καλοκαιρινός Έσπερος. Ήταν τα χρόνια που υπήρχαν έργα μόνο ασπρόμαυρα και πάντοτε με θέματα ελληνικού ενδιαφέροντος, της υπαίθρου, έργα ερωτικά, ιστορικά, της ξενιτιάς, η Γκόλφο και ο Τάσος, η Αστέρο, του χωρισμού και διάφορα άλλα θέματα, πάντα σε ασπρόμαυρο φίλμους. Βέβαια, επειδή ήταν το θέαμα μοναδικό τότε και ό,τι είχε πρωτοέλθει, οι Καλαματιανοί έτρεχαν για να διασκεδάσουν και κατέκλυζαν τα ταμεία μερικές φορές του κινηματογράφων. Οι ουρές στα ταμεία έφταναν μέχρι την οδόν Αριστομένους και περίμεναν οι Καλαματιανοί υπομονετικά εκεί να έρθει η σειρά τους να βγάλουν ένα ειστήριο.
οι θειασάρχες, για να ικανοποιήσουν από τη μια μεριά τους Καλαμαθιανούς και από την άλλη να γεμίσουν και τα ταμεία τους, βέβαια έπαιζαν τις Κυριακές και κάποιες γιορτές 3 παραστάσεις την ημέρα, 6 με 8, 8 με 10 και 10 με 12. Αυτά γινόντουσαν τα χρόνια εκείνα. Εν συνεχεία εμφανίζονται στην παραλία 2 κινηματογράφοι. Τα Νέα Αστέρια, που το είχε φτιάξει ένας Βασίλης Κοκκινογούλης, και του Βαλάση. Του Βαλάση τα Αστέρια ήταν στην Ακρίτα, κοντά στο Πανελλήνιο. Του Βαλάση ήταν στην Αβαρίνου, σήμερα εκεί είναι το ξενοδοχείο Όστρια της Γογός της Λιακάκη. Οι κινηματογράφοι αυτοί ήταν λίγο πιο σύγχρονοι και επειδή τότε είχε αρχίσει να μπαίνει η έγχρωμη ελληνική ταινία, έφερναν ξένα έργα βέβαια, περιπετειώδη, καουμπόικα που ήταν της εποχής εκείνης, το Ζωρό, διάφορα άλλα τέτοια, και αυτοί κόβαν πράγματι μονέδα καλή. Εν συνεχεία εμφανίζεται το Συνεκάστρο. Το Συνεκάστρο έγινε εκεί που είναι η Αγροτική Τράπεζα, που όπως είπαμε ήταν του Αρφάνη του Καλκίδη το καφενείο. Εκεί ένας ονόματι Λεωνίδας Παπασπύρου έφτιαξε το Συνεκάστρο, το οποίο τότε ήταν πρωτοποριακό γιατί είχε ανοιγόμενη οροφή, κινούμενη οροφή. Το μεν χειμώνα έκλεινε η οροφή και το καλοκαίρι άνοιγε για να προσφέρει δροσιά κάτω στους θεατές. Μετά από το Συνεκάστρο φτιάχτηκε το 1955 το Σινέ Κήπος ΕΔΕΜ. Όπως προείπαμε, ο κήπος της ΕΔΕΜ βρισκόταν στην οδόν Βασιλέως Κωνσταντίνου και Κανάρη και ήταν ιδιοκτησία της οικογένειας Γαρατζιώτη. Εκεί υπήρχε ένας καταπληκτικός κήπος, ο οποίος είχε εξωτικά δέντρα, φοίνικες, χουρμαδιές, πράσινο πολύ, λουλούδια, παρτέρια. Γινόταν εκτροφή καναριών, πουλιών που κελαϊδούσαν μέσα και προσέφεραν μια πολύ ωραία ευχάριστη ατμόσφαιρα, σε σημείο που πράγματι νόμιζε κανείς ότι βρίσκεται σε ένα μικρό κήπο της ΕΔΕΜ. Ήταν ξακουστός τα χρόνια εκείνα για τους Καλαμαθιανούς. Είχε μέσα δε και ένα καφενείο στο οποίο οι Καλαμαθιανοί μπορούσαν να καθίσουν, να πάρουν ένα ουζάκι, ένα καφέ και να απολαύσουν την ωραία αυτή, το ωραίο αυτό κήπο. Λίγο αργότερα εκεί έγινε και ένα παλκοσένικο, στο οποίο παίζονταν θέατρα, γινόντουσαν συναυλίες Καλαμαθιανών. Θυμάμαι κι εγώ πρόλαβα ένα έργο, ένα θίασο που έπαιζαν οι πρόσκοποι και διάφοροι άλλοι θίασοι που ερχόντουσαν από την Αθήνα. Ακολουθεί ένας πολύ γνωστός κινηματογράφος και για το σήμερα της Καλαμάτας, το Βακαλοπούλιο. Μετά από το Σίνε Όασης, που έγινε και εκεί ένας κινηματογράφος το 1955, γίνεται ένας άλλος κινηματογράφος, το Βακαλοπούλιο, το οποίο έγινε στην Ιατροπούλου. Ο πλούσιος Αφανάσης Βακαλόπουλος, που ήρθε από το Καμερούν και έφερε πολλά χρήματα από ό,τι φαίνεται, έχτισε το γωνιακό κτίριο που υπάρχει και σήμερα, γωνία Ιατροπούλου και πλατείας,
και το οποίο τότε στέγασε το ταμείο και την εφορία. Το αμέσως επόμενο κτίριο το έφτιαξε ο Βακαλόπουλος κινηματογράφο, πολύ σύγχρονο για την εποχή εκείνη, και το εδώρισε, το παραχώρησε στη Μητρόπολη Μεσσηνίας δωρεά, για να πρικίζονται με τα έσοδα άπορα κορίτσα της πόλης μας. Το Βακαλοπούλιο λοιπόν ήταν μια προσφορά του Θανάση Βακαλόπουλου προς την Καλαμάτα. Δεν θα θελήσω να κάνω μεγάλο σχόλιο γύρω από αυτό το θέμα, αλλά κάθε φορά που περνάω κι εγώ από εκεί με ενοχλεί ειλικρινά το ότι αυτό το κτίσμα, αυτή η δωρεά του αείμνηστου Θανάση Βακαλόπουλου παραμένει κλειστή πάνω από 25 χρόνια ανεκμετάλλευτη και παρουσιάζει μια εικόνα εγκατάλειψης. Με λυπεί το ότι δεν εκτελεί τον προορισμό του για τον οποίο εδωρήθη από τον αείμνηστο δωρητή. Μετά από το Βακαλοπούλιο έγινε η Ηλέκτρα. Η Ηλέκτρα έγινε στην οδόν Αναγνωσταρά, πίσω από την Τράπεζα της Ελλάδος. Εκεί παλαιά, που θυμήθηκα κι εγώ μετά την κατοχή, ήταν το ορφανοτροφείο της πόλης μας. Και το οικόπεδο αυτό, για ιστορικούς λόγους, αναφέρω ότι ήταν δωρεά ενός μεταξοβιομήχανου ονόματι Ναθαναήλ. Το οικόπεδο αυτό αγοράστηκε από το Σύριο Στασινόπουλο και το ορφανοτροφείο μετεφέρθη στην παραλία κοντά στο Εθνικό Στάδιο. Ο Σύριος Στασινόπουλος έφτιαξε τον κινηματογράφο Ηλέκτρα, έναν πραγματικά πολύ σύγχρονο κινηματογράφο για τα χρόνια εκείνα, που δεν είχε τίποτα να ζηλέψει από τους μεγάλους αθηναϊκούς κινηματογράφους. Το έκτισε το 1962. Ένας κινηματογράφος με ωραιότατη είσοδο, με μεγάλο φουαγέ που μέσα είχε μπαρ και καπνιστήριο, με αίθουσα αμφιθεατρική, με υπέροχο φωτισμό, με στερεοφωνικές εγκαταστάσεις για τα χρόνια εκείνα, και γενικά ένας κινηματογράφος περιοπής, ο οποίος άφησε και αυτός εποχή. Ο καλοκαιρινός Ηλέκτρα, γιατί βέβαια το κτίριο αυτό ήταν μόνο χειμερινό, ήταν για αρκετά χρόνια πλάι στο κτίριο Καλικούνη, στην οδόν Αριστομένους. Εκεί σήμερα που βρίσκεται ένας χώρος μεταξύ Καλικούνη και οπτικά της κυρίας Τσάμι. Αυτός λοιπόν ήταν ο κινηματογράφος Ηλέκτρα. Ως γνωστόν, σήμερα έχουν μείνει στην πόλη μας δύο κινηματογράφοι. Η εισβολή της τηλεόρασης δυστυχώς τους κινηματογράφους τους έκλεισε, τους έσβησε, γιατί τώρα το θέαμα ήρθε μέσα στα σπίτια μας. Έτσι έχουν μείνει δύο κινηματογράφοι, από ό,τι ξέρω, και αυτά υπάρχουν επειδή, από ό,τι έχω καταλάβει, οι έξυπνοι επιχειρηματίες φέρνουν ωραία και ενδιαφέροντα έργα και έτσι μπορούν και τους διατηρούν. Αυτή λοιπόν, φίλοι τηλεθεατές, ήταν η ιστορία
της διασκέδασης και των θεαμάτων της παλιάς Καλαμάτας, η οποία και αυτή έσβησε.